και η αμαρτία, το μυστήριο της ανομίας είναι βαριά, είναι βρωμερή, είναι σκοτεινή. Και αν η κακία ενός μόνο ανθρώπου πληγώνει την ψυχή σαν να την τρύπησε κοντάρι, ας φανταστούμε τον πόνο και την απέραντη λύπη που ένιωσε ο Χριστός μπροστά στις αμαρτίες όλων των ανθρώπων, όλων των εποχών. Από Αδάμ έως και του τελευταίου ανθρώπου που θα γεννηθεί πριν τη Δευτέρα Παρουσία. Λυπάται, αλλά επάνω στο Σταυρό έσβησε το χειρόγραφο των αμαρτιών. Λυπάται, αλλά με τη θέλησή του έδωσε την ψυχή του λύτρων αντίπολων, πληρώνοντας αυτός, ο αναμάρτητος, το βαρύ χρέος της ανθρωπότητας. Λυπάται, αλλά αυτός, ο αθώος, έγινε κατάρα για να μας λυτρώσει από την κατάρα του θανάτου και έπλυνε με το αίμα του το λερωμένο χιτώνα του κατοικώνα. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου το τιμίο σου αίματι. Το σταυρό προσηλωθείς και τη λόχη κεντηθείς, την Αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήρι μου δόξαση, λέει το απολυτίκιο της σημερινής ημέρας. Και τρίτον, λυπάται πραγματικά ο Θεάνθρωπος λυτρωτής μας και για μας, για όλο το ανθρώπινο γένος. Λυπάται γιατί είμαστε